Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τώρα και τα ιστιοφόρα. Έχουμε λοιπόν διαφόρων ειδών ιστιοφόρα, τα οποία ταξιδεύουν έτσι, στις ελληνικές θάλασσες. Έχουμε λοιπόν τα σκάφη αγώνων, που είναι ειδικά σκάφη που φτιάχνονται για να τρέχουν αγώνες, έτσι, που κάνουν εδώ στην Ελλάδα. Και έχουμε και τα σκάφη κρουαζιέρας. Τα σκάφη που νοικιάζονται ή τα έχει κάποιος ιδιώτης απλά για να κάνει βόλτες διακοπές. Έτσι. Εδώ στη φωτογραφία είναι σκάφος κυρίως αγώνων. Εντάξει. Υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά που ξεχωρίζουν τα σκάφη αγώνων ή κρουαζιέρας. Θα πάμε στην επόμενη φωτογραφία να δούμε λοιπόν σκάφη ιστιοφόρα κρουαζιέρας ή νοικιάρικα, charter στα αγγλικά. Τα σκάφη κρουαζιέρας λοιπόν έχουν τις ευκολίες να μπορούν να ταξιδέψουν το καλοκαίρι κυρίως με ανέσεις, όπως το να έχει ένα ιστιοφόρο, έτσι, εδώ τέντα για το καλοκαίρι, μόνιμη τέντα. Την ώρα που ταξιδεύεις, στην πρίμη, στο πίσω μέρος εδώ, έχει λοιπόν μόνιμη τέντα και ακριβώς λίγο μπροστά έχει κι άλλο ένα εδώ ύφασμα για οποιαδήποτε νερά που μπορεί να έρχονται από κυματισμό, να μην έρχονται όταν έχεις κόντρα το κύμα, να μην μπαίνουν στο πίσω εδώ μέρος που κάθονται συνήθως οι επιβάτες στο πλήρωμα. Έτσι, έχουνε, το λένε και spray hood. Έτσι. Επίσης, τα σκάφη κρουαζιέρας έχουν στο μπροστινό μέρος έχουν την άγκυρα. Έτσι, όπως και στα καράβια μπρος στην πλώρη πάντα είναι η άγκυρα. Έχουν λοιπόν την άγκυρα την οποία τη ρίχνουν με ηλεκτρικό τρόπο. Έχουν κάποιο καλώδιο, τη ρίχνουν την άγκυρα λοιπόν. Το λένε ηλεκτρικό εργάτη. Έτσι. Επίσης έχουν τη λιχτά πανιά. Τα σκάφη κρουαζιέρας έχουν τη λιχτά πανιά. Εδώ. Έχουν εδώ πέρα το πίσω μέρος από το κεντρικό πανί και μπροστά εδώ είναι ένα πανί, είναι τη λιχτά, ώστε να υπάρξει ευκολία την ώρα που κάνουμε λοιπόν το ταξίδι και πηγαίνουμε διακοπές, τυλίγουμε τα πανιά την ώρα που μπαίνουμε στο λιμάνι και όταν θέλουμε να κάνουμε ιστιοπλοεία, θέλουμε να ανοίξουμε τα πανιά μας, τα ξετυλίγουμε. Τα σκάφη που είναι για αγώνες, τα πανιά τους δεν είναι τυλιχτά, είναι με τον κλασικό τρόπο ιστιοφορίας, όπως το λένε, ανεβοκατεβαίνουνε και κάθε φορά το πλήρωμα πρέπει να τα ανεβάζει αναλόγως και την ένταση του αέρα που έχει και να τα κατεβάζει και να τα διπλώνει. Ενώ στα σκάφη κουραζιέρας είναι ρόλερ, είναι τυλιχτά, άρα έχουμε την ευκολία λοιπόν κατευθείαν να τυλίγουμε τα πανιά και να μπαίνουμε στο λιμάνι. Θέλουμε λοιπόν την ευκολία στην κουραζιέρα. Έτσι, κάποιος που νοικιάζει ένα σκάφος θέλει την ευκολία του, θέλει να ρίχνει την άγκυρα με ηλεκτρικό τρόπο, δεν θέλει να τη ρίχνει με το χέρι όπως σε αυτό το σκάφος. Να ρίχνει αλυσίδα, να ρίχνει το βάρος της άγκυρας και να ξανασηκώνει κάθε μέρα που πηγαίνει για διακοπές. Άρα έχουμε μειονεκτήματα και πλεονεκτήματα βέβαια. Έτσι, όποιος θέλει να κάνει γρήγορη ιστιοπλοεία, παίρνει ένα αγωνιστικό σκάφος ή πηγαίνει πλήρωμα σε ένα αγωνιστικό σκάφος. Όποιος θέλει να κάνει κουραζιέρα, αν κάποιος πάει στα δύο βασικά έτσι, λιμάνια εδώ στην Αθήνα, στον Άλυμο ή στο Λαύριο ή και στη Μαρίνα Ζέας έχουν σκάφη που νοικιάζονται, θα δει ότι τα σκάφη αυτά έχουν όλες τις ανέσεις λοιπόν για να νοικιαστεί ένα σκάφος. Επίσης, μέσα το σκάφος έχει χώρους, εδώ είναι λοιπόν ο εξωτερικός χώρος του cockpit όπως το λέμε, δηλαδή της πρίμης είναι. Στην αριστερή φωτογραφία είμαστε στην πρίμη εδώ, εδώ μπορούμε άνετα, έχουμε το εξωτερικό καναπέ, έχουμε τα στρώματα σε ένα σκάφος που νοικιάζεται, έχουμε στρώματα ήδη στο χώρο του cockpit και αυτά τα στρώματα μπορεί να είναι και μπροστά πάνω στο κατάστρωμα, ώστε να κάθεται οποιοσδήποτε έτσι, όπου θέλει. Έχει άνεση λοιπόν ένα τέτοιο σκάφος για την κρουαζιέρα. Έχει άνεση λοιπόν να κάθονται όλοι οι επιβάτες στο πίσω μέρος. Στο
μέσα χώρο στο εσωτερικό που είναι δεξιά φωτογραφία, πάλι έχουμε το σαλόνι, έτσι. Εδώ μπορεί και κάποιος να κοιμηθεί ακόμα και στο σαλόνι, έχουμε τραπέζι, έχουμε κουζίνα μέσα, το ίδιο ισχύει βέβαια και για το ταχύπλο, αλλά και στο ιστιοφόρο είναι ένα πλωτό σπίτι, εδώ. Μπορεί κάποιος να κάνει όλο το χρόνο διαμονή. Τα σύγχρονα σκάφη έχουν επίσης κλιματισμό, έχουν ζεστό αέρα, έχουν τα ακόμα πιο ακριβά σκάφη και πιο μεγάλα μπορούν να έχουν ό,τι έχει ένα σπίτι για να μείνεις μέσα, έτσι. Έχουν μηχανή, έτσι, το ιστιοφόρο κινείται βέβαια, κυρίως λέμε ότι θέλουμε να ταξιδεύουμε με τα πανιά περισσότερο για να πηγαίνουμε πιο οικονομικά, να μην καίμε πετρέλαιο. Αλλά έχει βέβαια την μηχανή του μέσα ώστε να μπορούμε τουλάχιστον στα λιμάνια και την ώρα που δεν έχει αέρα, έτσι, σε ένα ταξίδι βάζουμε μπρος τη μηχανή. Έχει μεγάλη διαφορά το ιστιοφόρο σε σχέση με τα ταχύπλοα, έτσι, στην ταχύτητα και στην πλεύση. Πολύ πιο οικονομικό το ιστιοφόρο, το ταξίδι του, έτσι, όταν έχει αέρα. Μπορεί και κινείται σχεδόν με μηδενικά καύσιμα όταν μία μέρα έχει ιδανικό αέρα για να ταξιδέψει λοιπόν με τα πανιά του. Η μηχανή του είναι συγκριτικά με το ταχύπλο, έτσι, πολύ πιο μικρή, άρα και σημαντικά λιγότερα καύσιμα από ότι ένα ταχύπλο. Λοιπόν, εδώ είναι και οι καμπίνες, έτσι, στο εσωτερικό ενός σκάφους, οι καμπίνες, μπορεί κάποιος να μείνει. Εντάξει, όσο πιο μεγάλο φυσικά είναι το σκάφος, έχει και πιο άνετες καμπίνες μέσα. Για να πούμε, ας πούμε, ένα ιστιοφόρο σκάφος που νοικιάζεται περίπου 12 μέτρων, μπορεί να κοιμήσει μέσα 6 με 8 άτομα. Έτσι, συγκριτικά. 6 με 8 άτομα λοιπόν να μείνουν μέσα. Μπορεί να έχει γύρω στις 3 διπλές καμπίνες, όπως λέμε, έτσι, συν το σαλόνι, αν θέλει κάποιος να μείνει. Επίσης, τα σκάφη πλέον έχουν εξυγχρονιστεί σε σχέση με τα παλιότερους τύπους ιστιοφόρων και έχουν γίνει πιο φαρδιά τα ιστιοφόρα, έτσι. Έχουν γίνει λοιπόν πιο φαρδιά και βγάζουν πιο άνετους χώρους μέσα, πιο άνετες καμπίνες και επίσης κάθε καμπίνα λοιπόν συνήθως έχει και τουαλέτα. Τα σκάφη πάνω από τα 12-13 μέτρα πλέον είναι πλεονέκτημα για αυτούς που το νοικιάζουν το σκάφος να έχει λοιπόν μέσα κάθε καμπίνα και την τουαλέτα. Λοιπόν, τώρα, οι εταιρείες που νοικιάζουν σκάφη, έτσι, έχουν στο στόλο τους επίσης τα καταμαράν, έτσι, τα σκάφη τα οποία έχουν διπλούς πλωτήρες, έτσι, στις άκρες έχουν 2 γάστρες, 2 πλωτήρες. Αυτή είναι η διαφορά του καταμαράν σε σχέση με το μονοχάλ, αυτό που είδαμε στην αρχή, το ιστιοφόρο που έχει 1 γάστρα, έτσι. Έχουν λοιπόν 2 πλωτήρες, έχουν πιο φαρδί κήτος λοιπόν, πολύ πιο άνετο πάνω στο κατάστρωμα και πολύ πιο άνετους χώρους βέβαια και κάτω, στο εσωτερικό. Αυτά έχουν στο εσωτερικό τους λοιπόν 2 μηχανές. Έχουν 2 προπέλες και έχουν το πλεονέκτημα επίσης ότι είναι πιο γρήγορα με τα πανιά συνήθως. Όταν έχει ιδανικό αέρα για ένα ταξίδι, είναι πιο γρήγορα και με τη μηχανή, γιατί έχουν 2 μηχανές, πάλι και εκεί υπερέχουν, έχουν λίγο διαφορετικό ταξίδι. Αλλά το μειονέκτημα με το καταμαράν είναι ότι θέλεις λοιπόν ένα λιμάνι το οποίο θα έχει ή μία θέση όταν δένεις να έχει λοιπόν αρκετό φάρδος όσο το σκάφος που έχεις. Έτσι, ενώ με το μονοχάλ
Το μονόγαστρο είναι στο μισό πλάτος. Το σκάφος, άρα, είναι πολύ πιο εύκολα έτσι να βρεις θέση. Η μηχανή του είναι αυτή ο Ελικάς είναι... Όχι, η μηχανή τώρα είναι πίσω, στην πρίμη κυρίως είναι. Όχι, εδώ. Πού λες ακριβώς φωτογραφία? Στο κέντρο. Τι είναι εκεί? Όχι, για εδώ πέρα. Ναι, τι είναι αυτό? Όχι, όχι, εδώ είναι η Άγκυρα. Στο κέντρο είναι η Άγκυρα. Έχει μία άγκυρα. Έτσι, το καταμαράν. Η μηχανή στα καταμάραν είναι στο πίσω κομμάτι, στην πρίμη. Και εδώ η φωτογραφία του καταμαράν, έτσι, από την πρίμη, τώρα βλέπαμε την πλώρη. Εντάξει, η μηχανή του είναι κάπου εδώ, μετά τα σκαλοπάτια, κάπου εδώ δεν μπαίνει. Αριστερά-δεξιά. Έτσι, και είναι κοντά βέβαια και στις προπέλες. Είναι πιο εύκολο με τις μανούβρες. Λόγω του ότι με τις διπλές προπέλες στρίβει πιο εύκολα στο λιμάνι. Έτσι, σε σχέση με το μονοχάλ. Αλλά απαιτεί για κάποιον που νοικιάζει ένα καταμαράν ή ταξιδεύει, είναι δικό του, απαιτεί βέβαια να καίει τα διπλά καύσιμα. Το κατάστρωμα, ο χώρος της πρίμης, ο χώρος της πλώρης γενικά είναι πολύ πιο φαρδής. Έτσι, αυτό είναι το πλεονέκτημά του. Ο χώρος της διακυβέρνησης επίσης, έτσι, για τον καπετάνιο, αν το έχετε δει κιόλας σε λιμάνια, έχει φτιαχτεί να είναι πιο ψηλά σε σχέση με το μονόγαστρο. Έτσι, το πιλωτήριό του είναι πολύ πιο ψηλά. Το πανί του, το πίσω πανί του επίσης, είναι πιο ψηλά και αυτό. Περισσότερη δύναμη με το πανί παρά με την πανί, έτσι. Η δύναμη. Ανάλογα τον αέρα. Ανάλογα τον αέρα, ναι, ναι. Είναι δυνατό και με τα δύο. Έχει ένα σημαντικό επίσης πλεονέκτημα ότι γενικά τα ιστιοφόρα γέρνουν, έτσι, όταν ταξιδεύουν κόντρα στον άνεμο. Ιδίως εκεί. Και πλάγια με τον άνεμο. Θα δούμε λίγο και κάποια στοιχεία λίγο των ανέμων, των πλεύσεων. Το καταμαράν όμως είναι πολύ σταθερό, δεν γέρνει. Δεν σηκώνεται εύκολα. Πρέπει να είναι αγωνιστικό σκάφος για να σηκωθεί στον ένα πλωτήρα και να ταξιδεύει. Επειδή είναι αρκετό το βάρος του, συνήθως είναι ίσιο. Ενώ το σκάφος, το ιστιοφόρο, το κλασικό, με μία γάστρα γέρνει. Γέρνει αρκετά και πρέπει ο κυβερνήτης, ας πούμε, να ξέρει τι ακριβώς επιφάνεια πρέπει να έχει πανιών, ανάλογα με τον αέρα. Διαφορετικά, αν βάλει μεγάλα πανιά, ας πούμε, σε δυνατό άνεμο, ας πούμε στα 6-7 μποφόρ, που είναι δυνατός ο άνεμος, εκεί θα γέρνει πολύ και θα βγαίνει εκτός πορείας το σκάφος. Θα είναι και επικίνδυνο κιόλας για τους επιβάτες. Και εδώ, παρόλο που δεν γέρνει το σκάφος εύκολα, και εδώ βέβαια πρέπει πάλι να έχεις την κατάλληλη επιφάνεια των πανιών. Τώρα, οι διαφορές, για να ξέρετε έτσι, αν κάποιος, ας πούμε, δουλέψει επαγγελματικά σε τέτοια σκάφη, οι διαφορές σε σχέση με το μονοχάλ, γιατί θα λέγαμε τώρα ότι αν πάμε σε ένα λιμάνι και δούμε, ας πούμε, στον άλυμο που είναι πολλά τα σκάφη εκεί που νοικιάζονται, πλέον τα καταμαράν είναι αρκετά σε σχέση με παλιότερα χρόνια που ήταν μόνο τα μονόγαστρα, έτσι, στο κομμάτι των αυλώσεων του chartering των σκαφών. Το καταμαράν, σε σχέση λοιπόν με ένα μονόγαστρο, χρειάζεται συνήθως 2 τουλάχιστον να είναι επαγγελματίες για να το δέσουν εκτός των επιβατών. Έτσι, ο καπετάνιος εδώ σε ένα καταμαράν, δηλαδή όταν είναι πάνω στο πιλωτήριο, μπαίνοντας στο λιμάνι, δεν μπορεί να ρίχνει ταυτόχρονα και την άγκυρα μπροστά να είναι στην πλώρη ή να πετάξει τουλάχιστον το σκοινί το πίσω. Ενώ στο σκάφη απλά, μονόγαστρα, επειδή μπορεί να έχεις ηλεκτρονικά την άγκυρα και από το πιλωτήριο μπορεί να τη ρίχνεις την άγκυρα,
Έτσι. Μπορείς να έχεις και το πίσω το σκηνή, δηλαδή ένα skipper, ας πούμε, όπως το λένε με αγγλικό όρο, μπορεί να τα κάνει σχεδόν όλα, ενώ στο καταμαράν χρειάζεται και ένας ναύτης να είναι. Οπωσδήποτε να ρίξει τα σκοινιά τα πίσω. Ένας τουλάχιστον να είναι ναύτης και καπετάνιος. Δεν μπορεί να αφήσει το πιλωτήριο ο καπετάνιος τώρα και να πάει να ρίξει πίσω το σκοινί, έτσι, που χρειάζονται 2 σκοινιά πίσω για να δέσει και μία άγκυρα μπροστά. Στο εσωτερικό του σκάφου, σε κάθε τουαλέτα έτσι, κοντά, υπάρχουν κάποιοι σωλήνες όπου μπαίνει νερό από τη θάλασσα ή βγαίνει νερό από τη θάλασσα. Επίσης, οι βάνες, επιστόμια, βάνες λοιπόν, έτσι, όπου συνδέονται, έτσι, έχει κάποια ειδική τρύπα που έχει φτιαχτεί, έτσι, στα ύφαλα και είναι για να φεύγει ή να εισέρχεται το νερό. Εδώ λοιπόν στα ύφαλα πρέπει ο κάθε καπετάνιος όταν ταξιδεύει να ξέρει που είναι αυτές οι βάνες. Σε περίπτωση εισρωής, ας πούμε, νερού μέσα στο σκάφος, κλείνουμε τις βάνες. Κλείνουμε την εισαγωγή του νερού λοιπόν για να πάμε να δούμε από ποια βάνα βάζει το νερό. Και πώς θα αδειάσουμε τα νερά, βέβαια, υπάρχουν κάποιες οδηγίες. Εδώ είναι το δίκτυο, ας πούμε, της τουαλέτας.